Ναι, λοιπόν, σωστά πατήσατε. Είναι ένα ακόμα βίντεο για την αφαίρεση. Πάμε. 5 μείον 3. 5 μείον 3. Για να δούμε πώς μπορούμε να το σκεφτούμε. Μπορούμε να πούμε ότι έχουμε 5 ανανάδες και δίνουμε τους 3. Για να δούμε. 1, 2, 3, 4, 5. Αφαίρεση. Μειώνουμε το 5 κατά 3. Για να δούμε. 5 μείον 3. Από τους 5 ανανάδες χαρίζω, δίνω τους 3. Γιατί τι να τους κάνω 5. Άρα σβήνω εδώ. 1, 2, 3. Μειώνω τους ανανάδες μου κατά 3. Πόσοι ανανάδες μου μένουν? Για να δούμε. Ένας, αυτός και αυτός. Έμεινα με 2 ανανάδες. Καλά είναι. Οπότε 5 μείον 3 είναι 2. Είχα 5, έδιωξα 3, μείναν 2. Για να το δούμε αλλιώς. Πάλι το ίδιο. 5 μείον 3. Αλλά αυτό το πλην τώρα θα το σκεφτούμε ως τη διαφορά. Εκφράζει τη διαφορά του 5 από το 3. Ας πούμε ότι έχουμε 5 ανανάδες που τις έχω σημειώσει εδώ και θέλω να δω σε τι διαφέρουν από 3 άλλους ανανάδες πορτοκαλί αυτή τη φορά. Νάτι. Οι 3 ανανάδες. Σε τι διαφέρουν οι 5 ανανάδες από τους 3 ανανάδες? Ποια είναι η διαφορά του αριθμού 5 από τον αριθμό 3? Για να δούμε. Ένα ανανά και ένα πορτοκαλί ανανά. Ένας ανανάς από εδώ και άλλος ανανάς. Τρίτος. Άρα τι έχει μείνει? Αυτοί οι 2 ανανάδες. Άρα η διαφορά του 5 από το 3 είναι και πάλι 2. Άρα είτε 5 μείον 3 το δούμε όπου εδώ αριστερά, ότι είχα 5 και δώσαμε 3, είτε τη διαφορά του 5 από το 3 πάλι το ίδιο είναι. Για να δούμε, εδώ ζωγραφίζω μία αριθμογραμμή. Είναι η γραμμή των αριθμών. Εδώ θα σημειώσουμε το 0. Έχουμε πει και στα προηγούμενα βίντεο, η αριθμογραμμή είναι η γραμμή που σημειώνουμε πάνω στους αριθμούς. Να εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Όπως έχουμε ξαναπεί, αν θέλω να προσθέσω στο 5 3, σημαίνει ότι θα πάω στο 5 και θα πάω δεξιά προς τα εδώ. Για να δούμε αν θέλω να προσθέσω, θα έκανα 1, 2, 3. Αλλά θέλω να μειώσω το 5 κατά 3. Άρα θα πάω στο 5 που έχω σημειώσει στη βουλίτσα και θα κάνω 3 βήματα προς τα αριστερά. 1, 2, 3. Κατέληξα στο 2. Αυτό εδώ το 2. Για να δούμε όμως, μπορούμε να δούμε σε αριθμογραμμή και τον άλλο τρόπο, τον τρόπο που εκφράζουμε τη διαφορά του 5 από το 3. Μπορούμε να το δούμε αυτό στην αριθμογραμμή? Βεβαίως μπορούμε να το δούμε. Θα σημειώσουμε εδώ άλλη μια γραμμή, αριθμογραμμή όπως είπαμε. Ωραία, και θα δούμε σε τι διαφέρει το 5 από το 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, όμοια η αριθμογραμμή. Ωραία. Θα σημειώσω λοιπόν τον αριθμό 5, τον βάζω σε ένα κουτί, νάτος, εδώ είναι ο αριθμός 5, και τον αριθμό 3. Και μετά θα κοιτάξω να δω πού διαφέρουν. Ο αριθμός 3 είναι εδώ. Ωραία. Άρα εγώ πρέπει να βρω τι διαφορά έχει το 5 από το 3, σαν να λέμε πόσο απέχει το 5 από το 3 κατά μία έννοια. Αυτό δεν είναι η διαφορά μεταξύ του 5, του αριθμού 5 και του αριθμού 3. Το σημειώνουμε εδώ. Είναι σαν να ρωτάμε τι πρέπει να προσθέσω στο 3 για να φτάσω στο 5, ή τι πρέπει να κάνω για να πάω από το 5 στο 3. Σε κάθε περίπτωση η απάντηση είναι 2 βήματα. 1, 2. Άρα λοιπόν ξαναείδαμε και στην αριθμογραμμή ότι η διαφορά του 5 από το 3 είναι 2. Να δείτε εδώ, έχω σημειώσει 2 βελάκια. Το ένα έχει μήκος 5 μονάδες, το άλλο έχει μήκος 3 μονάδες. Αυτό το πράσινο το οποίο υπολείπεται εδώ, που περισσεύει, είναι το κομμάτι στο οποίο διαφέρουν και έχει μήκος 2. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε ένα ακόμα παράδειγμα. Για να γράψουμε εδώ. Ποιο να πάρουμε? Να πάρουμε ας πούμε το 7. Ωραίο είναι το 7. 7 μείον 4. 7 μείον 4. Για να δούμε. Το δούμε με έναν άλλο τρόπο. Θα σημειώσουμε εδώ λοιπόν. Θα φτιάξω ένα κομμάτι ξύλο, ας πούμε. Ωραία. Είναι μια σανίδα αυτή. Μήκος. Τη μετράω με το χάρακα. Να το χάρακας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Από αυτή τη σανίδα μήκους 7 μέτρων εκατοστών, ό,τι αγαπάτε, θέλω να αποκόψω, θέλω να κόψω, θέλω να
Θέλω να αφαιρέσω 4, οπότε πήγα στο 7 και έκανα 4 βήματα αριστερά και σημειώνω ότι θα κόψω εδώ. Άρα αυτό είναι το κομμάτι το οποίο θα φύγει. Πώς θα το βάλουμε με μπλε καλύτερα, επειδή φεύγει. Ωραία, να το. Άρα πήγα στο 7, έκανα 4 βήματα αριστερά, άρα θα κόψω στο 3 και θα διώξω αυτό το μπλε κομμάτι, που είναι μήκος, που έχει μήκος 4. Τι θα μου περισσέψει? Θα μου περισσέψει αυτό εδώ, το οποίο έχει μήκος 3. Θα μου μείνει μία σανίδα που έχει μήκος 3, εκατοστά, μέτρα, ό,τι θέλετε. Να το. Άρα 7 μείον 4 είναι 3. Αυτό εδώ είναι το 4 που αφαιρέσαμε. Αυτό που κυκλώσαμε εδώ με ροζ. Για να το δούμε όμως και αυτό διαφορετικά. 7 μείον 4 να το δούμε με άλλο τρόπο, τον τρόπο της διαφοράς. Να δούμε σε τι διαφέρει αυτή εδώ η σανίδα, η οποία έχει μήκος, το βάζω από κάτω το χαρακάκι, δεν έχει καμία σημασία, αριθμό γραμμή είναι και αυτό, 6, 7. Λοιπόν, σε τι διαφέρει αυτή εδώ η σανίδα που έχει μήκος 7 από μία σανίδα που έχει μήκος 4. Για να δούμε. Εδώ πήγα στο χάρακα μέχρι το 4. Για να δούμε σε τι διαφέρουν αυτές. Η πάνω είναι 7, η κάτω είναι 4. Οπότε διαφέρουν. Για να το σημειώσουμε με άλλο χρώμα, αυτό το κομμάτι στο οποίο διαφέρουν. Διαφέρουν από εδώ μέχρι εδώ, αυτό εδώ το πράσινο. Πολύ ωραία. Να το κάνουμε και αυτό σανίδα. Πράσινη σανίδα. Πολύ ωραία. Η πάνω λοιπόν η κίτρινη είναι 7. Αριστερά η ροζ είναι 4. Σε τι διαφέρει η σανίδα μήκους 7 από τη σανίδα μήκους 4? Διαφέρει στο μήκος. Ένα μήκος σανίδας 3. Το πράσινο που έχουμε σημειώσει. Η διαφορά τους δηλαδή είναι 3 ή αλλιώς η διαφορά των σανίδων είναι μια σανίδα μήκους 3. Για να δούμε ένα άλλο παράδειγμα τώρα. Πιο δύσκολο, 17 μείον 9. Και αυτό, όπως πάντα, μπορούμε να το δούμε με δύο τρόπους. Η μία επιλογή είναι να υποθέσουμε ότι για κάποιο λόγο ανεξήγητο έχουμε 17 μάγκο. Πού θα τα βρεις 17 μάγκο? Τα γράφω εγώ εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 μάγκο. Πάρα πολύ ωραία. Και επειδή έχω 17 μάγκο, αποφασίζω να διώξω τα 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, διώχνω 7, διώχνω 8, διώχνω και το ένατο. Πάρα πολύ ωραία. Πόσα μάγκο μείνανε? Αυτά εδώ που κυκλώνω. 4, 5, 6, 7, 8. Άρα 17 μείον 9 κάνει 8. Εντάξει, δεν είναι και τόσο αργός τρόπος. Ωραίος τρόπος είναι και αυτός. Είχαμε 17, δώσαμε τα 9, περισσέψανε 8. Πολύ ωραία. Θα μπορούσαμε βέβαια να το δούμε αυτό ως γνωστό και στην αριθμογραμμή. Όλα τα προβλήματα μπορούμε να τα δούμε με παραπάνω από ένα τρόπο. Εδώ σχεδιάζουμε λοιπόν την αριθμογραμμή. Το κομμάτι της αριθμογραμμής που μας ενδιαφέρει είναι βολική η αριθμογραμμή. Οπότε ό,τι θέλω σημειώνω. Φτιάχνω αυτό το κομμάτι της γραμμής που είναι από το 18, το 9, το 8. Εδώ πέφτω πάνω στα άλλα 7. Κάπου πιο αριστερά θα είναι το 0. Εντάξει. Κάπου πιο δεξιά θα είναι το 200. Μπράβο. Να είμαι εδώ λοιπόν στο 17 με πορτοκαλί και θα πάω αριστερά 9 βήματα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τώρα αν το βλέπετε που κατέληξα στο 8. Να το σε κουτί. Τώρα εντάξει, δεν χρειάζεται κάθε φορά να το κάνετε αυτό. Αργότερα θα το έχετε απομνημονεύσει το 17-9, θα το ξέρετε ενστικτωδώς ότι κάνει 8. Αλλά αυτό εδώ που γράφουμε είναι ο λόγος που 17-9 κάνει 8. Για να μπορείτε να το θυμάστε και να το τσεκάρετε κάθε φορά. Για να δούμε. 17-8 τώρα πόσο κάνει? Λοιπόν, κάνει 9. Για να δούμε γιατί. Γιατί 8 και 9 κάνει 17. Αλλάζω τα νούμερα, κάπως συνδέονται μεταξύ τους. Για να δούμε. Αν από το 17 αφαιρέσω 9, μένω με 8. Αν από το 17 αφαιρέσω τα 8, μένω με 9. Και όλο αυτό γιατί 8 και 9 μαζί κάνουν 17. Για να το δούμε. Δηλαδή, σαν το 17 να σπάει, να διασπάται ας πούμε σε 8 κομμάτια και 9 κομμάτια. Αν βγάλω
την οκτάδα θα μείνω με τα 9. Αν βγάλουν 9 θα μείνω με τα 8. Άρα γι' αυτό λοιπόν 17 μείον 9 κάνει 8. Βελάκι, ακριβώς γιατί 17 μείον 8 κάνει 9 και ακριβώς γιατί 8 και 9 κάνει 17. Ελπίζω να μην σας μπερδεύει όλο αυτό, αλλά είναι ωραίο να το θυμάστε στο μυαλό σας. Να το ξέρετε. Όλα αυτά με τους μικρούς διψήφιους και τους μονοψήφιους σιγά σιγά θα τα απομνημονεύσετε, αλλά αυτά πάντα με εξάσκηση, οπότε βέβαια να πάμε στο επόμενο παράδειγμα. Δεν χρειάζεται κάθε φορά δηλαδή να κάνετε την αριθμογραμμή εδώ, αλλά καλό είναι να κάνετε αρκετά παραδείγματα έτσι μέχρι να τα σας βγαίνουν φυσικά. Για να δούμε τώρα. 13 μείον 5. Δεν θα κάνω τώρα πάλι μάγκο και μουσμουλα. Απλά θα κάνω μια αριθμογραμμή. Νομίζω είναι σαφής πλέον η διαδικασία. Θα βάλω εδώ 14, 13, πάντα το κομμάτι που με ενδιαφέρει. Είμαι στο 9 εδώ, 8, 7, 6, 5. Πολύ ωραία. Κάπου πιο αριστερά θα είναι το 0. Λοιπόν, θέλουμε να δούμε σε τι διαφέρει το 13 από το 5 ή να το δούμε ότι είμαι στο 13 και μείον 5 θα πάω 5 βήματα αριστερά. Πάμε. 1 εδώ. Να το κάνουμε καλύτερα. 1, 2, 3, 4, 5. Πού έφτασα? Στο 8. Αυτό σημαίνει ότι 13 μείον 5 κάνει 8. Έχω αλλάξει 3 χρώματα. Τώρα με το πράσινο μου κάνει 8. Αλλά για να το δούμε το ίδιο πρόβλημα σαν τη διαφορά του 13 από τον αριθμό 5. Να το 5, εδώ είναι στην αριθμογραμμή το 5. Σε τι διαφέρει λοιπόν το 13 από το 5. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Το 13 είναι 8 βήματα πιο πέρα, πιο δεξιά από το 13. Άρα διαφέρουν κατά 8. Γιατί 8 και 5 κάνει 13. Να πάλι η κυκλικότητα. Όπως υποθέτεται 13 μείον 8 θα κάνει 5. Να το σημειώνουμε. 13 μείον 5 κάνει 8. 8 και 5 κάνει 13. 13 μείον 8 κάνει 5. Εξασκηθείτε. Εγώ θα έλεγα να πάρετε αρκετούς διψήφιους και να αφαιρέσετε τους μονοψήφιους. Πάρτε το 15, το 42, το 23 και αφαιρέστε όλους τους μονοψήφιους. Κάτι θα μάθετε. Αυτά από μένα, να περνάτε πολύ όμορφα, κάντε τις ασκήσεις και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.